Γεια σας παιδιά, όποιος δεν με ξέρει είμαι ο Δημητριόπουλος και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε για πρώτη φορά στο κινητό, ή τουλάχιστον εγώ, Garden of Banban. Και μάλιστα έχω δει και ένα secret πώς να πάρεις τη move κάρτα, θα το δείτε σε αυτό το βίντεο. Εννοείται πως τα γραφικά όχι best, γιατί το... είμαι σίγουρος θα κολλήσει παρόλο που είναι 8 GB RAM. Πάμε να παίξουμε. Πείτε μου άμα θέλετε να κάνω το 2, το 3, το 4, το 6, το 7, γράψτε μου στο σχόλιο. Το ξέρω ότι περιμένετε να κάνω playlist με Garden of Banban, απλά δεν είχε έρθει αυτή η ώρα, αλλά τώρα ήρθε. Ξεκινάμε εδώ πέρα. Ναι, δεν είδες τίποτα. Υπάρχει αυτός ο πράσινος. Το δείτε κι εσείς έτσι. Από εδώ κρύβεται και μόλις πας. Οκ, αυτό είναι πάρα πολύ περίεργο. Είναι αυτοί όπως βλέπετε οι χαρακτήρες. Και βλέπουμε ήδη ο ένας τι μας λέει. Λοιπόν, εγώ δεν βγαίνει παιδιά. Να τρώτε τα λαχανικά και τα φρούτα σας για να γίνετε δυνατοί σαν και εμένα. Οκ. Τσαμποτζός. Τώρα τι πρέπει να κάνω. Μια κάρτα. Τι πήρα. Φαντάζομαι τι περνάω εδώ πέρα. Υπάρχει εδώ ένα τελεκοντρόλ. Πρέπει να βρούμε 2 μπαταρίες. Ολέ. Σε εδώ τι θέμα έχει ο κάδος. Μπαταρίες όπως βλέπετε δεν ήταν εδώ πριν. Όχι ότι πήγαμε, αλλά λέμε. Το drone. Σαν τηλεκοντρόλ. Όποιοι ξέρουν, Garden of Banban 5 δεν έχει βγει ακόμα. Επίσης οι Euphoric Brothers κάνουν κατευθείαν για το 6, 7, 8. Το 8 θα βγει το 25 από ό,τι ξέρουμε. Και θα είναι... πώς θα το πω... Alright. Ναι. Ελπίζω να το είδατε. Δεν είναι ψέμα. Και ένας... Ναι. Επίσης φιλαράκι. Πρέπει να βρω μια move κάρτα. Θα τη βρούμε σε λίγο. Και την πορτοκαλί κάρτα που ξέρω ότι την παίρνει στο τέλος του παιχνίδιου. Η Μπανμπαλίνα λέει η καλοσύνη είναι δωρεάν να τη σκορπάς παντού. Οκ. Ο Μπανμπάν λέει το πανκρέας σου μου ανήκει. Δεν ξέρω γιατί το ξανατελεφόρταρα. Μάλλον δεν μπορεί να πάει. Αν βλέπετε γίνεται κόκκινο και δεν μπορεί να πάει πάνω στα τζάμια. Αλλά αν το κάνεις εδώ μπορείς και να πάει να σπάσει τα τζάμια. Τη λογική σε αυτό το πράγμα δεν την ξέρω. Ναι. Ένα αυγό. Επίσης όσοι ξέρετε αυτό το game είναι δωρεάν το 1. Μετά παίρνουν πληρωμή. Θα τα αγοράσω φυσικά. Και όταν έχει ραντάρ γύρω από τη τελεία, τότε μπορείτε να πάρετε αυγό. Ο Pila Bird Mission, η αποστολή του Pila Bird. Βρες 6 λοιπόν να το πω.
Ο Πύλα πεινάει. Τάισε τον 6 αυγά για να πάρει το βραβείο σου. Βρήκαμε 1, 2, 3 εδώ πέρα. Α, εδώ έχει μια κάρτα. Αν πρέπει να τελεπορτάρει τον drone και να πάει να δώσει μία το κουμπάκι. Τι σας έλεγα εγώ, μωρέ. Πέτα εγώ, μπράβο. Εδώ είχε ένα χαρτί. Τι χαρτί? Α, θα είναι αυτό. Bring a friend day stickers. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτά. Ωστόσο έχω βρει τα αυγά. Οκ. Πρώτο. Δεύτερο. Τρίτο. Τέταρτο. Πέμπτο. Και το έκτο. Μία κίτρινη κάρτα. Τα μάτια του είναι κατακόκκινα. Δεν έχει πολύ καλή ανάλυση. Το game είναι mobile. Υπάρχει και στο PC δωρεάν. Από το Steam. Βέβαια αν ψάξετε θα βρείτε όλα τα Banban δωρεάν. Όπως κάνω εγώ και θεία μου. Καθώς δεν βάζουμε λεφτά για να πληρώνουμε παιχνίδια που λέτε. Απλά η θεία μου είναι εξευτέρη σε αυτά και κατεβάζει παιχνίδια δωρεάν. Άνοιξε αυτό. Distraction at one. Ακούστηκε περίεργο. Ναι, η καρέκλα και τα τέτοια είναι πολύ προβληματισμένα. Εντάξει, παιχνίδι. Θα σπάσω λογικά αυτά τα ξύλα. Καλά. Μια κίτρινη κάρτα. Ναι. Κάπου εκεί πέρα έχει 7ο αυγό, παιδιά. Θα το δείτε. Μην το ωραία φίλε, πολύ κοντά στο θάνατο είμαι. Λοιπόν, τι ήταν το χρώμα μου, αλλά μόλις το κάνουμε θα έρθει το πύλα. Δεν θα μου αρέσει χρόνο. Το αυγό ξέρω τι είναι. Α, το εδώ πέρα πάνω είναι. Όπως βλέπετε, παιδιά, το πήρα το αυγό και πάμε να το δώσουμε τώρα στο πύλο να δείτε τι θα γίνει. Τη move κάρτα δεν... Τι έκανα? Κάνα βλακεία, δεν πειράζει. Δώστε του λίγο χρόνο. Α, παιδιά, τι πήρα την κάρτα κατά λάθος και σκύπαρα κατά λάθος. Που λέτε, έβαλα την κάρτα τη move που μας έδωσε το πύλα, όπως έδωσε την κίτρινη. Ανοίγεις το room και τίποτα. Δεν σε επιτίθεται το πύλα. Αν θέλετε βρείτε το μόνοι σας. Να το κάνετε μόνοι σας, συγγνώμη. Αλλά τώρα πάμε να κάνουμε το φυσικό το παιχνίδι. Για να το τερματίσουμε. Ωραία, φτάσαμε. Άμε να βάλουμε μπανμπάνι σε κόκκινο, μπανμπαλίνα λευκή. Σαν το γάλα. Τζάμπο Τζος είσαι πράς.
Ο πύλας κιέρος, εσύ μπλε και ο χταπόδης πορτοκαλής. Να καλέσουμε τον drone και μόλις έρθει το πύλα να το δώσουμε να πάει εκεί και να κάνουμε το παρκουράκι και καλά το παρκουράκι. Το δίνουμε εκεί να πάει, γιατί μέχρι να πάει το πύλα θα έχει έρθει το drone. Αφήστε από αυτό με κόλπο. Δεν κοιτάω πίσω. Το πύλα έφυγε. Δεν έχω ιδέα όμως που έφυγε. Πήραμε και την κάρτα και τώρα πάμε να τελειώσουμε το game. Εσύ πώς ήρθες εδώ πέρα πρώτος από μένα? Δεν έχω ιδέα. Ωραία φίλε. Πολύ καλά. Γιατί το δωμάτιο απλά βυθίστηκε προς τα κάτω? Ωραία φίλε, τέλεια. Θα έχουμε φάει την μοπίλα. Το κατάλαβα παιχνίδι. Τα φίλε από πού έρχεται? Όχι και πολύ μακριά δηλαδή. Φαίνεται ότι... όχι. Πώς δεν έπεσα δεν ξέρω. Είμαι καλά γραφικά γιατί ξέρω ότι εδώ δεν κολλάει. Drone, κατέβα μαζί μου. Βλέπετε ότι πατάω το κουμπί και δεν κατεβαίνει, έτσι? Τέλεια ρε. Είσαι πολύ αίδης και προδότηση drone. Δεν σε το περίμενα. Δεν στο έχω. Wow. Δεν είναι κανείς εδώ. Πανικός! Ωραία φίλε, τι είναι αυτό? Τζάμπο Τζος? Όχι, πρέπει να φύγω. Ouch. Λοιπόν, αυτό ενδεχομένως πολύ καλά πήγε. Alright. Ευχαριστούμε που παίξατε τον Garden of Banban 2. Έχω κυκλοφορήσει μέχρι το 7 παιδιά, πείτε μου. Αν θέλετε να παίξετε το 1, το 1 λέω. Το 2, το 3, το 4, το 6, το 7, 5 δεν έχει βγει. Ciao.